Γεια σας. Είμαι Γεια εδώ σας με... Παΐδια. Από το μάτι της σκηνής από εδώ δεν ξέρω πώς θα ονομάσω το Bug κανάλι. Bandit. Bug Bandit. Αυτό είναι το τέλος. Ωραία. Εδώ είπαμε να βγάλουμε ένα βιντεάκι τώρα. Αυτή τη φορά Φλωρένα. Ναι, μετά του χρόνου θα ξανακάνεις το βίντεο με... Ντόρ. με το... Γιατί θα είμαι και εγώ του χρόνου, θα πάει αφήμα αυτό το παιδί, εγώ θα είμαι εδώ στο Βόλο. Οπότε... Έλα εδώ. Εντάξει, αυτό το achievement που έχω, το έχω πάρει από εκείνον. Μην ξαναβγείς όμως, μην κάνεις καμιά βλακή. Μη... Εντάξει, δεν το πατάω. Loading. Heading to Στο the The hotel. Hotel, μάλλον θα βγει ποτέ, μάλλον θα σας βάλω ένα βιντεάκι που το elevator ποτέ δεν κάνει τίποτα. Δεν νομίζω πως μπορώ να πάρω κάτι, γι' αυτό confirm έτσι με τα 0 ευρώ. Πώς κάνει έτσι τα πόδια του. Θα πάρω flash. Εγώ πρώτος. Hotel. Εγώ πρώτος θα πάρω το κλειδί. Το πήρα. Το πήρα το κλειδί. Άνοιξε εκεί η πόρτα. Δεν μπαίνω στην τουλάπα. Τι ήταν αυτό ρε. Τι Κόσμο. Α, έχεις πάρει Όχι, μην το πάρει. Κατά λάθος μου πέσε. Εντάξει. την πρώτη που σου πάω. Έλα ρε. Κλείστης από τα χέρια μου. Τι έχει μέσα εδώ. Εδώ. Ράνιξε! Το παιχνίδι μου πουλάει το σήμα. Ρε άσε μου και εμένα καθόλου ζυζιμπλίκια. Όχι. Θέλω λεφτά. Τίποτα, με πολύ κατάφω. Ω, μάνι και μια μπαταρία Τι που πες? δεν μπορώ να την πάρω καν. Θέλω... Κακό, πού είναι? Έλα εδώ μπαταρία για το φακό σου. Μπορώ εγώ. Εδώ. Έλα. Έκλεισε το τσέστο την Μπράβο. 10 στα 10. Ελπίζω να μην φω κανένα τζάμσκερ. Εντάξει, ένα να βάζουμε τα φώτα. Έχουμε μια ντουλάπα. Δεν κάνω τα τσέστα. Και ένα κρεβάτι. Τίποτα, σκατούλησε. Ένα κρεβετάκι. Ω, πήρα lockpick και κι άλλη μια μπαταρία, άμα τη θες. Τυχερή. Κι άλλη μπαταρία. Είναι full το flashlight μου. Ρε, είμαι πορτά φωτάκι εσύ, ακόμα 5. Κάτσε εδώ, έχεις το κλειδί. Εγώ έχω το lockpick, ρε βράδυ. Ναι, αλλά μου πείτε το κλειδί. Για να μην χαλάσει το lockpick και το ρίξω εγώ το κλειδί. Τι να. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε, πού είσαι. Στην πόρτα αυτό που είναι. Όχι. Έλα ρε φίλε. πήρες, It takes back. Ο πήρες- Void. Πήρες ένα μπάτζα από μένα πάλι. Εσύ με φίλες εδώ. Τι έκανες. Τι έκανες ρε bro. Το health μου είναι κουράδες. Λεφτά, πάμε λίγο, 85 ευρώ. Έλα, άντε μη σε κάνω πάλι αυτό. Τι μου έκανες πριν. Τι δεν παίζει και πολύ Δεν στο boss. έκανα εγώ. Το έκανε ο τέτοιος, ο Void. Πώς τα κατάφερε. Και σου λέει μετά ξεροχότερος jumpscare. Τίποτα. Έχω 100 ευρώ, χιχιχι. Μπρο, θα πρέπει να μάθω να μην σε χάνω. Να ανοίξω. Τι ακούγεται έτσι. Αυτό το φως Ελπίζω- που είναι σκοτάδι. Ελπίζω όχι μάτια. Bandage. Δικό μου. Βασικά τσιρότο ήταν. Ήταν ένα τσιροτάκι. Τίποτα, ναι, εγώ. Πάμε από την άλλη τότε. Τι αναβοσβήσεις το φακό σου ρε μπρο, φαίνεται creepy αυτό. Όπα! Έλα μες στην πόρτα και κρύψου εδώ πίσω από αυτό. Όχι Νόμιζες. στην τουλάπα! Νόμιζες. Θα μου κλέβες η τουλάπα. Πέρασε. Πέρασε ρε μπρο. Πέρα κρύψου εδώ που είναι. Πέρασε.
Βεβαίως. Στο δεν μου έχει περάσει. Πώς θα